Sorry. Yes, it's okay. Κύριε Πρόεδρε και αγαπητέ φίλε, με ιδιαίτερη χαρά σας υποδέχομαι στην Αθήνα και στην Προεδρία της Δημοκρατίας ως πρόεδρο της φίλης χώρας Σλοβενίας, αλλά και ως μια ξεχωριστή προσωπικότητα εγνωσμένου ευρωπαϊκού κύρους. Οι σχέσεις των χωρών μας βρίσκονται σε εξαιρετικό επίπεδο και αυτό οφείλεται στην παραδοσιακή φιλία που έχουν οι χώρες μας. Μια παραδοσιακή φιλία που στηρίζεται τόσο στην ιστορία μας, στην ιστορία κάθε λαού, όσο και στο γεγονός ότι έχουμε ένα κοινό χαρακτηριστικό μεταξύ άλλων, σεβόμαστε πλήρως το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο. Και στο πλαίσιο αυτό θέλω να τονίσω ότι ακριβώς εμπνεόμαστε από το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο, από αρχές και αξίες, όπως είναι δύο οι αρχές και οι αξίες της ειρήνης, της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας και της υπεράσπισης των θεμελιωδών δικαιωμάτων του ανθρώπου. Και μάλιστα της υπεράσπισης αυτής χωρίς εκπτώσεις. Αυτό είναι που μας διακρίνει στην κοινή μας πορεία μέσα στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ και στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό χαρακτηρίζει τη συμβολή μας μέσα σε αυτές τις δύο ενώσεις, τη συμμαχία και την κοινή μας ευρωπαϊκή οικογένεια. Και εδώ θα ήθελα να μείνω σε κάτι το οποίο γνωρίζω ότι σας είναι ιδιαίτερα ευαίσθητο. Μιλώ για το κοινό ευρωπαϊκό μας όραμα. Και οι δύο μας χώρες είναι συνεπείς στο χώρο της ευρωπαϊκής μας πορείας. Έχουμε κοινό όραμα. Και εκείνο το οποίο μας διακρίνει είναι ότι σεβόμαστε απολύτως τις ευρωπαϊκές μας υποχρεώσεις. Και το όραμά μας, και ξέρω ακριβώς και τη δική σας προσωπική άποψη, είναι η ευρωπαϊκή ενοποίηση. Η δημιουργία μιας ενιαίας, ενωμένης Ευρώπης πάνω σε μια βάση ομοσπονδιακή και επιπλέον πάνω στη βάση της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας και της υπεράσπισης των θεμελιωδών δικαιωμάτων του ανθρώπου. Έχουμε αυτό το κοινό όραμα γιατί πιστεύουμε, και πάλι το επαναλαμβάνω, γνωρίζω και τις προσωπικές σας απόψεις, ότι ο ρόλος της Ευρώπης υπερβαίνει τους λαούς της. Η ενωμένη Ευρώπη και η ενοποιημένη Ευρώπη πρέπει να υπάρξουν όχι μόνο για τους ευρωπαϊκούς λαούς, αλλά για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Γιατί ο ρόλος της Ευρώπης, ιδίως στους σημερινούς ταραγμένους καιρούς, φαίνεται ότι είναι ένας ρόλος πλανητικός. Η Ευρώπη από τη φύση της, την ιστορία της, τον πολιτισμό της, είναι εκείνη η οποία μπορεί να υπερασπιστεί περισσότερο από κάθε άλλη δύναμη στον κόσμο. Αρχές και αξίες που αφορούν την πορεία της ανθρωπότητας και του ανθρώπου, όπως είναι οι αρχές της ειρήνης, του ανθρωπισμού, της αλληλεγγύης, της δημοκρατίας, της δικαιοσύνης και ιδίως της κοινωνικής δικαιοσύνης. Για να πορευτούμε όμως, κύριε Πρόεδρε και αγαπητέ φίλε, προς την κατεύθυνση αυτού του ευρωπαϊκού οράματος, πρέπει να έχουμε ορισμένες προτεραιότητες ήδη από αυτή τη στιγμή. Και οι προτεραιότητες αυτές είναι κατά βάση δύο. Πριν απ' όλα, πρέπει να στηρίξουμε τον πυλώνα της κοινής εξωτερικής πολιτικής και της πολιτικής άμυνας. Είναι αδύνατον η Ευρώπη να παραμένει απαθής μπροστά σε όσα συμβαίνουν σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ταραγμένες περιοχές και ιδίως στην περιοχή μας, την ευρύτερη περιοχή μας, και μιλώ για τη Μέση Ανατολή. Πρέπει ο πυλώνας αυτός να αποκτήσει υπόσταση. Και ο δεύτερος πυλώνας είναι η εφαρμογή της αρχής αλληλεγγύης. Το ξέρουμε όλοι, κύριε Πρόεδρε, ότι η αρχή της αλληλεγγύης είναι υπαρξιακή για την Ευρώπη. Φαίνεται από τη διακήρυξη Σουμάν ήδη από το 1950. Και η αρχή της αλληλεγγύης δεν είναι απλώς και μόνο μια διακήρυξη στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού δικαίου. Πλειάδα διατάξεων του πρωτογενούς ευρωπαϊκού δικαίου καθιερώνουν αυτή την αρχή. Η αρχή αυτή έχει ουσία και ιδίως αυτό φαίνεται σε ένα εξαιρετικά σημαντικό ζήτημα σήμερα για την ενότητα της ίδιας της Ευρώπης και την πορεία της. Και μιλώ
για το προσφυγικό μεταναστευτικό ζήτημα. Εκεί φαίνεται ότι οφείλουμε να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα αυτό σύμφωνα με την ιστορία μας, τον πολιτισμό μας, το ευρωπαϊκό δίκαιο, υπόρους αλληλεγγύης. Και εμείς γνωρίζουμε και θέλω να συγχαρώ τη χώρα σας για τη συνέπεια την οποία έχει δείξει στην εφαρμογή των βασικών αρχών της αλληλεγγύης, ιδίως στο θέμα του μεταναστευτικού και του προσφυγικού. Αλλά αυτό πρέπει να το αντιληφθούν και ορισμένοι άλλοι εταίροι μας. Πρέπει να γνωρίζουν ότι η αρχή της αλληλεγγύης πάνω σε αυτό το πολύ σημαντικό ζήτημα είναι υποχρεωτική και ότι συνεπάγεται κυρώσεις κάθε παραβίαση της αρχής αυτής. Και οι κυρώσεις αυτές πρέπει να υπάρξουν εναντί όλων εκείνων οι οποίοι δεν σέβονται αυτή την αρχή. Τέλος, θέλω να μείνω σε ένα άλλο ζήτημα, το οποίο αφορά το κοινό μας ευρωπαϊκό όραμα, το οποίο καθίσταται ιδιαίτερα επίκαιρο εν ώψη των κρίσιμων ευρωεκλογών. Και πρόκειται για το ζήτημα της υπεράσπισης της Ευρώπης απέναντι σε όλα αυτά τα μορφώματα λαϊκισμού που αγγίζουν τα όρια του φασισμού και του ναζισμού, τα οποία ξεπηδούν δυστυχώς σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το είδαμε από πρόσφατες εκλογές. Και να θυμίσω ότι αυτά τα μορφώματα επιβουλεύονται ευθέως στο ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Έχουν ως στόχο να κατεδαφίσουν το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Πρέπει να αντισταθούμε απέναντι σε αυτά. Και πρέπει να αντισταθούμε το συντομότερο δυνατό πριν είναι αργά. Δεν μπορεί να μην γνωρίζουμε εν ώψη των ευρωεκλογών ότι εάν τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών αναδείξουν πολύ περισσότερο τέτοια μορφώματα από όσο υπάρχουν σήμερα, αυτό δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας εκπλήσει. Αυτό πρέπει να το αντιμετωπίσουμε γιατί γνωρίζουμε ότι μπορεί να συμβεί. Και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε στη ρίζα του. Η βασική ρίζα της δημιουργίας αυτών των μορφωμάτων είναι δυστυχώς ορισμένες εσφαλμένες οικονομικές πολιτικές που έχουμε ακολουθήσει. Εσφαλμένες πολιτικές μιας στήρας, αυστηρής και αδιέξοδης λιτότητας, η οποία αυξάνει τις ανισότητες στο εσωτερικό κάθε κοινωνίας. Και ξέρουμε ότι αυτές οι ανισότητες είναι εκείνες οι οποίες δίνουν τροφή δυστυχώς στα μορφώματα αυτά. Αυτή η τακτική πρέπει να αλλάξει και νομίζω ότι είμαστε εδώ για να μπορέσουμε να πείσουμε τους εταίρους μας ότι είναι ακόμα καιρός, πριν είναι αργά, να πάρουμε αυτές τις αποφάσεις. Θα ήθελα να τελειώσω αυτές τις δηλώσεις μου, όπως το κάνω κάθε φορά που βλέπω έναν συνάδελφό μας, ομόλογό μας, με το πώς η Ελλάδα αισθάνεται τις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις και ταυτοχρόνως τις υποχρεώσεις του διεθνούς δικαίου και πώς εντάσσει μέσα στο πλαίσιο του διεθνούς και του ευρωπαϊκού δικαίου ακόμα και τα εθνικά της θέματα. Και το κάνει, κύριε Πρόεδρε και αγαπητέ φίλοι, η Ελλάδα αυτό γιατί θεωρεί ότι όταν υπερασπίζεται ακόμα και τα εθνικά της θέματα με βάση το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο, δεν υπερασπίζεται μόνο τα συμφέροντά της. Υπερασπίζεται και την ευρωπαϊκή και την διεθνή νομιμότητα. Και θα αναφέρω τρία ζητήματα τα οποία σας είναι γνωστά. Ζήτημα πρώτο, το κυπριακό, το οποίο σπέβδω να τονίσω, δεν είναι ούτε διμερές ζήτημα μεταξύ δηλαδή Ελλάδας-Τουρκίας, αλλά είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι ζήτημα ευρωπαϊκού και διεθνούς δικαίου, ευρωπαϊκό και διεθνές ζήτημα, γιατί η Κύπρος είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του σκληρού πυρήνα της Ευρωζώνης και μέλος διεθνούς κοινότητας. Άρα θεωρούμε και πιστεύουμε και το έχουμε αποδείξει εμπράκτως ότι το Κυπριακό πρέπει να λυθεί το συντομότερο δυνατό. Πρέπει να βρεθεί μια δίκαιη και βιώσιμη λύση του Κυπριακού και εργαζόμαστε με συνέπεια προς αυτήν την κατεύθυνση. Αλλά για να υπάρξει λύση του Κυπριακού, αυτή η λύση πρέπει να είναι σύμφωνη με το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο. Και κυρίως επειδή η Κύπρος, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η λύση του Κυπριακού πρέπει να είναι απολύτως συμβατή με το πρωτογενές και το παράγωγο ευρωπαϊκό δίκαιο και ιδίως με τις διατάξεις του ευρωπαϊκού δικαίου, οι οποίες αφορούν την κυριαρχία των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ιδίως με βάση διατάξεις του 4 παράγραφος 2 της Συνθήκης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξέρουμε όλοι ότι οι διατάξεις αυτές καθορίζουν τι σημαίνει κυριαρχία κάθε κράτος μέλους. Και δεν νοείται κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης με υπολελειμμένη, μειωμένη κυριαρχία. Άρα λοιπόν δεν είναι δυνατόν να δεχθούμε η αδίποτε λύση του Κυπριακού, η οποία θα ανεχόταν στρατεύματα κατοχής και γης τρίτων. Και σπέβδω να πω, κύριε Πρόεδρε, εδώ
πόσο επικίνδυνο θα ήταν να αποδεχθούμε μια τέτοια εντός εισαγωγικών λύση, διότι πέρα από την παραβίαση του ευρωπαϊκού δικαίου, κάτι τέτοιο θα αποτελούσε ένα εξαιρετικά επικίνδυνο προηγούμενο και για τις υπόλοιπες χώρες, τα υπόλοιπα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για φανταστείτε να δεχθούμε κράτος μέλος με μειωμένη κυριαρχία, με παρουσία στρατευμάτων κατοχής, εγγύησης τρίτων, τι θα μπορούσε να συμβεί και για άλλες χώρες στο μέλλον. Και δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο σε αυτό. Το έτερο εθνικό μας θέμα αφορά τις σχέσεις μας με την φίλη και γειτονιά Τουρκία. Είναι γνωστό ότι η Ελλάδα επιδιώκει την φιλία και την καλή γειτονία με την Τουρκία. Το έχει αποδείξει εμπράκτος. Επιθυμούμε την πορεία της Τουρκίας προς τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Είμαστε εκείνοι που αντίθετα από ορισμένες ανιστόρητες τελευταίες δηλώσεις κάποιων παραγόντων της Ευρωπαϊκής Ένωσης που θεωρούν ότι πρέπει να σταματήσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις, εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να συνεχιστούν. Και εφόσον η Τουρκία το επιθυμεί να ολοκληρωθούν, αλλά αυτό, η πορεία της Τουρκίας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει μια βασική προϋπόθεση, το σεβασμό του διεθνούς και του ευρωπαϊκού δικαίου. Δεν νοείται τέτοια ενταξιακή διαδικασία με παραβιάση του διεθνούς δικαίου και του ευρωπαϊκού δικαίου και του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Άρα η Τουρκία οφείλει να σεβαστεί στο ακέραιο το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο. Όταν μιλάμε για το ευρωπαϊκό δίκαιο και το ευρωπαϊκό κεκτημένο, μιλάμε για το πρωτογενές, το παράγωγο ευρωπαϊκό δίκαιο, αλλά και τη συνθήκη Natura 2000, η οποία έχει εξαιρετική σημασία, ιδίως για τα θέματα που σχετίζονται με το Αιγαίο. Και επιπλέον θέλω να τονίσω ότι οι συνθήκες που καθορίζουν τις σχέσεις μας, κυρίως είναι η συνθήκη της Λοζάνης του 1923 και η συνθήκη Ειρήνης των Παρισίων του 1947, πρέπει να γίνουν απολύτως σεβαστές. Δεν είναι δυνατόν, δεν υπόκειται σε αναθεώρηση, το έχω διευκρινίσει πολλές φορές και προσωπικά σε αυτήν εδώ το χώρο στον πρόεδρο της Τουρκίας, τον φίλο τον κύριο Ταγί Περντοάν. Και βεβαίως δεν αφήνουν περιθώρια εσφαλμένων ερμηνιών. Είναι απολύτως σαφής, δεν υπάρχουν γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο. Όλα τα ζητήματα τα οποία ρυθμίζονται από τις συνθήκες αυτές είναι απολύτως ξεκάθαρα. Επιπλέον η Τουρκία πρέπει να σεβαστεί τη συνθήκη του Μοντέγκο Μπέι του 1982, το δίκαιο της θάλασσας, σε ό,τι αφορά ιδίως τον καθορισμό, την οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Και οφείλει η Τουρκία να γνωρίζει το εξής. Μπορεί να μην έχει προσχωρήσει τη συνθήκη αυτή, αλλά επειδή στη συνθήκη αυτή, κύριε Πρόεδρε, είναι γνωστό ότι έχουν προσχωρήσει πολλές χώρες σύμφωνα με την ομολογία του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης, η συνθήκη αυτή είναι υποχρεωτική και για τα κράτη που δεν την έχουν υπογράψει, που δεν έχουν προσχωρήσει σε αυτή με τη μορφή γενικώς παραδεδεγμένων κανόνων του διεθνούς δικαίου. Άρα η Τουρκία οφείλει να σεβαστεί τη συνθήκη αυτή και οφείλει κατά την οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης να γνωρίζει ότι δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν παρεκβάσεις από τη συνθήκη αυτή. Και εδώ θα ήθελα να τονίσω το εξής. Για εμάς που ξέρουμε ότι τα σύνορα των κρατών μελών και βεβαίως το έδαφος των κρατών μελών είναι και σύνορα και έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι η ΑΟΣ των κρατών μελών είναι ΑΟΣ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρέπει να γνωρίζουμε ότι κάθε παραβίαση των σύνορων του εδάφους της ΑΟΣ εκ μέρους της Τουρκίας ή άλλου κράτους συνιστά παραβίαση του εδάφους των σύνορων και της ΑΟΣ της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ είμαστε λοιπόν και αισθανόμαστε πραγματική συμπαράσταση προς τον τουρκικό λαό, ιδίως σε δύσκολες ώρες, αλλά η ευρωπαϊκή πορεία έχει κανόνες, τους οποίους πρέπει να σεβαστεί η Τουρκία και σε αυτό δεν μπορεί να υπάρχουν εκπτώσεις. Τέλος, υπάρχει το ζήτημα των σχέσεων με την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, τη γειτονική μας χώρα. Έχουμε αποδείξει και εμπράκτως ότι επιθυμούμε την πορεία της προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και προς τον ΝΑΤΟ. Την ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την ένταξή της στο ΝΑΤΟ. Αυτό όμως, όπως είναι γνωστό, προϋποθέτει την επίλυση ενός σημαντικού ζητήματος που αφορά το όνομα αυτής της χώρας και έχουμε προχωρήσει στις συζητήσεις εκείνες οι οποίες θα έπρεπε να έχουν γίνει. Υπάρχει η συνθήκη των Πρεσπών. Έχουμε συμφωνήσει ότι για να λυθεί το ζήτημα του ονόματος, όπως συμφωνήσαμε, θα πρέπει να υπάρξουν οι αλλαγές στην ανώμη τάξη και ιδίως στο σύνταγμα της γειτονικής μας χώρας. Οι αλλαγές όπως έχουμε συμφωνήσει να υπάρξουν σύμφωνα με τη συνθήκη των Πρεσπών και μόνο όταν τελειώσουν αυτές οι αλλαγές στην ένωμη τάξη της γειτονικής μας χώρας, τότε και μόνο
Και αφού διαπιστωθεί ότι οι αλλαγές αυτές είναι σύμφωνες με ό,τι έχουμε συμφωνήσει με τις δίκες των Πρεσπών, είναι δυνατόν να υπάρξει πρόσκληση για ένταξη της χώρας αυτής στην Ατλαντική Συμμαχία, στο ΝΑΤΟ, τότε και μόνο μπορεί να προχωρήσει οποιαδήποτε ουσιαστική ενταξιακή διαδικασία. Και τότε είναι δυνατόν, ύστερα δηλαδή από την ολοκλήρωση διαδικασίας, να οριστικοποιηθεί και το περιεχόμενο της Συμφωνίας των Πρεσπών, προκειμένου συνέχεια να έρθει για κύρωση στην Βουλή των Ελλήνων. Και εδώ θέλω να τονίσω το εξής, το οποίο είναι σαφές από την πλευρά μας, ιδίως εν όψη ορισμένων τελευταίων δηλώσεων, ακόμα και προχθεσινών, από την πλευρά αξιωματούχων της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας Μακεδονίας. Mm-hmm. Δεν είμαστε διατεθειμένοι, εν όψη της οριστικοποίησης της συμφωνίας αυτής και πριν από την κήρυξή της, να αποδεχθούμε ερμηνείες της Συμφωνίας των Πρεσπών, οι οποίες είναι αυθαίρετες και πολύ περισσότερο όταν αυτές αποπνέουν αλυτοτισμό. Θέλει πάρα πολύ προσοχή από την πλευρά της γειτονικής χώρας η όλη πορεία, διότι τίποτε δεν έχει ακόμα τελειώσει. Αυτό είναι σαφές από την πλευρά μας. Θα το πω για μια ακόμα φορά, όπως το λένε οι Έλληνες, οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους. Προειδοποιούμε από τώρα ότι είμαστε εδώ, αλλά φυσικά δεν πρόκειται να κάνουμε εκτόσεις σε τέτοια ζητήματα. Καλώς ορίσατε και πάλι στην Αθήνα και στην Προεδρία της Δημοκρατίας. Είμαι βέβαιος ότι η επίσκεψή σας αυτή θα συμβάλλει ώστε να γίνουν ακόμη καλύτερες οι ίδιες εξαιρετικές σχέσεις μεταξύ μας. Και το γεγονός ότι οι σχέσεις μας αυτές γίνονται ακόμη καλύτερες, ακόμη πιο στενές, είναι σημαντικό, κύριε Πρόεδρε και αγαπητέ φίλε Μπορούτ, και για την συμβολή κάθε χώρας και βεβαίως την κοινή μας συμβολή και στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ και στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτές τις κρίσιμες ώρες. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Should I speak in English or? Yes. Well, Mr. President, and my dear friend. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ φίλε. It is much more than just a pleasure. It is. Είναι κάτι παραπάνω από χαρά το γεγονός ότι βρίσκομαι σήμερα εδώ. Συγκεκριμένα μου περιποιείται τιμή. Χαίρομαι που βρίσκομαι στην Αθήνα μαζί με την υπόλοιπη αντιπροσωπεία, φιλοξενούμενη ημών για δύο ημέρες. Βρισκόμαστε εδώ για να συζητήσουμε διάφορα ζητήματα τα οποία είναι κοινού ενδιαφέροντος. Ήλθα ως φίλος και θα φύγω ως ακόμα στενότερος φίλος, όχι μόνο δικό σας αλλά και της χώρας σας. Ήρθα φέροντας μήνυμα ειρήνης, φιλίας των δύο λαών, φιλίας των δύο κρατών. Φιλία στο πλαίσιο των Δυτικών Βαλκανίων. Εμείς είμαστε στο ένα άκρο των Δυτικών Βαλκανίων, εσείς στο άλλο άκρο, στο Νότο. Θα συζητήσουμε νομίζω και από αυτού του ζητήματος αργότερα. Όμως τώρα επιτρέψτε μου να ξεκινήσω εκφράζοντας το θαυμασμό μου σχετικά με το δικό σας πετυχημένο εγχείρημα, το success story όσον αφορά την έξοδό σας από την κρίση. Πρόκειται πράγματι για μια ιστορία επιτυχίας. Και είμαι περήφανος για τη δική σας περίπτωση, γιατί και η δική μου χώρα πίστευε στεναρά και αναμφιβόλως ότι θα τα κατάφερνε η δική σας όταν άρχισε η Ελλάδα να βυθίζεται στην κρίση το 2009, το 2010 και το 2011. Ξέρω τι σας λέω, ήμουν πρωθυπουργός εκείνη την περίοδο, οπότε είχα επαφές με τον τότε πρωθυπουργό και λοιπούς κυβερνητικούς αξιωματούχους και ομολόγους, συζητώντας πάντα το ελληνικό ζήτημα. Πάντα, πιστεύαμε και βεβαίως και στη δική μας Βουλή έγινε πολύ έντονη συζήτηση. Πάντα όμως λέγαμε, ισχυριζόμασταν ότι σαφώς θα πετύχει η Ελλάδα, θα τα καταφέρει να βγει από την κρίση και να αποδεικνύεται ότι τα κατάφερε, και γι' αυτό θα ήθελα να σας συγχαρώ, όπως και αργότερα θα εκφράσω τα συγχαρητήριά μου και στον Πρωθυπουργό της χώρας σας. Αυτό ήταν το πρώτο ζήτημα. Δεύτερον, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ φίλε, ήδη είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε και επισήμως και να ανταλλάξουμε απόψεις ατύπως για ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, ήτι το μέλλον της Ευρώπης. Και έχουμε τόσα πολλά κοινά. Πιστεύετε και εσείς στην Ηνωμένη Ευρώπη, και εγώ πιστεύω στην Ηνωμένη Ευρώπη περισσότερο από ποτέ σήμερα. Ναι,
at some crossroads. Βρισκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι, όντως. Και εσείς έχετε ένα όραμα και εγώ έχω ένα όραμα. Νομίζω ότι και οι δυο μας έχουμε το όραμα μιας πιο ομοσπονδιακής Ευρώπης. Και τώρα, ίσως να μην στηρίξει μια τέτοια προσέγγιση η πλειοψηφία, όμως, ίσως, όμως, ξαναλέω, αν τυχόν ήμασταν αρκετά ισχυροί και μπορούσαμε με σθένος να προχωρήσουμε αυτό το όραμα, σύν τον χρόνο, εν ευθέτω χρόνο, ίσως, οι νέοι και άλλοι πολίτες της Ευρώπης θα συμπαραταχθούν μαζί μας, διότι πιστεύω βαθιά μέσα μου πως αυτό θα είναι το μέλλον της Ευρώπης, μια συνωμένη, ισχυρής Ευρώπης, περισσότερο ομοσπονδιακής, που θα επιτρέψει τις πολιτισμικές διαφορές και την ποικιλομορφία. Δεν μιλώ για ένα χωνευτήρι. Η Ευρώπη μπορεί να είναι πετυχημένη και να είναι πετυχημένη παγκοσμίως, να έχει ένα πλανητικό ρόλο, όπως είπατε. Βεβαίως, έτσι θα επιτρέψει στα μέλη της να αναπτύσσονται, να διατηρούν το καθένα την εθνική του ταυτότητα, αλλά να είναι όλα μαζί ισχυρά και να έχουν παγκόσμια παρουσία. Τρίτο ζήτημα, κύριε Πρόεδρε, καθώς εσείς, η χώρα σας, ο ίδιος, η δική μου χώρα αντιστοίχως και εγώ, είμαστε όλοι αφοσιωμένοι και δεσμευόμεθα απέναντι, όπως και σεβόμεθα, το διεθνές δίκαιο. Βλέπετε, όλα αυτά είναι κοινά χαρακτηριστικά μας. Έχουμε τόσα πολλά κοινά σε αυτό το ζήτημα. Όπως γνωρίζετε εξάλλου, τώρα αναμένουμε τη λήψη της σχετικής απόφασης για τη διαφορά που υπάρχει σχετικά με την συμφωνία του αρμπιτράζ. Θα μιλήσω ειλικρινώς, γιατί εγώ νιώθω πολύ καλά αναμένοντας την απόφαση. Ξέρετε, στο τέλος της ημέρας και οι δύο οι χώρες πιστεύω θα καταλήξουν σε μία απόφαση η οποία δεν θα είναι απλώς αναγκαία νομικός, αλλά θα είναι και σοφή για την εφαρμογή της συμφωνίας, διότι δεν υπάρχει άλλη εναλλακτική καλύτερη. Νομίζω ότι δεν υπάρχει άλλη καλή εναλλακτική. Ασχολούμαι ενεργά με την πολιτική επί μακρών και έχοντας αυτή την εμπειρία έχω εξάγει το συμπέρασμα ότι κάποιες φορές πρέπει να εμένει στη θέση του κανείς και ταυτοχρόνως να είναι και υπομονετικός. Η υπομονή είναι πάρα πολύ σημαντική. Κάποιες φορές έχει σημασία επίσης να αναγνωρίσεις τη θέση του άλλου, να τη δεχθείς και ως ένα βαθμό να προσπαθήσεις να την κατανοήσεις, όχι οπωσδήποτε να την υποστηρίξεις, αλλά να προχωρήσεις δεχόμενος και την άποψη του άλλου, με την προοπτική πως στο τέλος της ημέρας, αν εσύ κινείσαι στο πλαίσιο του νόμου και του διεθνούς δικαίου, η δική σου θέση θα επικρατήσει τελικώς. Και επόμενο ζήτημα, υπαριθμόν 4, κύριε Πρόεδρε. Ήδη αναφέρθηκα νωρίτερα στα Δυτικά Βαλκάνια και τη σχέση μας με αυτά. Ήρθα εδώ για να σας απευθύνω πρόσκληση και εκ μέρους της Προέδρου της Κροατίας, της κυρίας Κολίντα Γκραμπαρ-Κιτάροβιτς, κοινή πρόσκληση, εκείνη και εγώ σας την απευθύνουμε, προκειμένου εσείς να είστε ένας από τους φιλοξενούμενους στην διαδικασία Μπέρντα Μπρούνι. Πρόκειται για μια διαδικασία στην οποία συμμετέχουν Βοσνία, Κροατία, Μαυροβούνιο, Φύρομ, Αλβανία, χώρες των Δυτικών Βαλκανίων. Νομίζω ότι θα ήταν φυσικό εσείς ως πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας ενδεχομένως του χρόνου να έλθετε και να παρακολουθήσετε τις εργασίες και να συμμετάσχετε στη συζήτηση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, θεωρώ, και πιστεύω ότι αν υπάρχει κάποιος εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κύριε Πρόεδρε, που έχει γνώση, εσείς το ξέρετε καλύτερα. Η Δυτική Βαλκανική είναι εκεί, οι χώρες των Δυτικών Βαλκανίων είναι εδώ, επικρατεί ειρήνη στα Δυτικά Βαλκάνια αυτή τη στιγμή και πιστεύω ότι μπορεί να υπάρχει ειρήνη και στο μέλλον. Αλλά αυτό είναι κάτι στο οποίο θα πρέπει να εργαστούμε. Θα πρέπει να δώσουμε προσοχή σε αυτό το ζήτημα. Θα πρέπει να είμαστε εκεί στο πλευρό των φίλων μας για να τους βοηθήσουμε σε θέματα συμφιλίωσης και μεταρρυθμίσεων. Να είμαστε εκεί για να διευκολύνουμε διμερείς λύσεις σε διμερεί προβλήματα. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να είμαστε εξαιρετικοί εταίροι στο πλαίσιο αυτό. Γι' αυτό και σας προσκαλώ, παρακαλώ, εξετάστε αυτή την προοπτική. Λάβετε υπόψη σας αυτή την πρόσκληση που σας απευθύνουμε από κοινού και θα χαρούμε να σας δούμε σε μία από τις επόμενες διασκέψεις μας, διότι φρονώ
πώς μια ειρηνική διευθέτηση και λύση σε όλα τα προβλήματα της περιοχής πάντοτε θα ήταν προτιμότερη και πιστεύω ότι μόνο τέτοιες λύσεις θα επικρατήσουν με αυτόν τον τρόπο. Βεβαίως, θα μας δοθεί και ευκαιρία να συζητήσουμε θέματα διμερών σχέσεων. Θα συζητήσουμε για τις διμερείς μας σχέσεις, είτε της Ελλάδος και της Σλοβενίας σήμερα εδώ, και εγώ εξάλλου δεσμεύομαι να καταβάλω κάθε δυνατή προσπάθεια προκειμένου να βελτιωθούν οι οικονομικές, οι πολιτικές, οι πολιτισμικές σχέσεις, να υπάρξουν ανταλλαγές αντιστοίχως σε αυτά τα επίπεδα, να παράξουμε περισσότερο έργο στην κατεύθυνση αυτή, διότι φρονώ ότι έχει έρθει πλέον η στιγμή να εργαστούμε περισσότερο εντατικά. Εμείς και εντός των κόλπων της ευρωπαϊκής οικογένειας. Κλείνοντας, να τονίσω για άλλη μια φορά το πόσο σημαντικό είναι ότι μας ενώνουν τόσα πολλά, ιδίως όσον αφορά την κοινή μας προσέγγιση σε θέματα του μέλλοντος της Ευρώπης. Και τούτο είναι πολύ σημαντικό και για τις διμερείς σχέσεις, επαναλαμβάνω. Είναι σημαντικό το ότι εμπιστευόμαστε οι μεν τους δε, εσείς εμάς και εμείς εσάς. Και πιστεύω ότι η επίσκεψή μου, η επίσημη εδώ, ενδεχομένως θα σηματοδοτήσει ή θα κινήσει ένα νέο κεφάλαιο. Θα είναι η αρχή ενός νέου κεφαλαίου στις διμερείς σχέσεις μεταξύ του σπουδαίου έθνους σας και της Σλοβενίας. Από ό,τι κατάλαβα, θα ήταν σωστό να πω κάποιες λέξεις στα σλοβενικά, κύριε Πρόεδρε. Господин Председник, на концу не съм ще въжлахтен в словенския. Θα ήθελα και στο τέλος, στην ευγενή σλοβενική μας γλώσσα, να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία σας. Θέλω άλλη μια φορά να τονίσω την υποστήριξη και των δύο χωρών της κοινής ευρωπαϊκής ιδέας. Δεν πρέπει να μην προσπαθούμε να δώσουμε μια νέα εκκίνηση στην ιδέα αυτή. Και οι δύο υποστηρίζουμε το σεβασμό του διεθνούς δικαίου και νομίζω ότι μόνο με τον τρόπο αυτό θα καταφέρουμε να υπάρξει ειρήνη και σε όλη την Ευρώπη. Θέλω να σας δώσω συγχαρητήρια για το ότι καταφέρατε να λύσετε την πολύ πολύ δύσκολη οικονομική κρίση και από την αρχή ήδη πίστευα ότι θα το καταφέρετε αυτό. Εμείς ήμασταν στην πλευρά σας. Νομίζω ότι εσείς είχατε εκτεθεί πάρα πολύ σαν χώρα. Εμείς είχαμε πολλές συζητήσεις στο κοινοβούλιο μας και τότε καταλάβαμε ότι θα τα καταφέρετε να βγείτε από την κρίση και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Στο τέλος, θέλω να πω ότι αν η Σλοβενία στον βορρά βρίσκεται στα όρια των Βαλκανίων, για τον λόγο αυτό ακριβώς θα θέλω ως πρόεδρος και εσάς σαν πρόεδρο της Ελλάδας να σας καλέσω να παραβρεθείτε στη διάσκεψή μας για να μαζί να αντιμετωπίσουμε τα ευρωπαϊκά προβλήματα και για το πώς θα διατηρήσουμε την ειρήνη στην Ευρώπη. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ μου φίλε, σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε. Ακούσαμε τις δηλώσεις, είδαμε την χειραψία και τώρα πια σιγά σιγά, να.